Λοιπόν, είτε το πιστεύετε είτε όχι, στο δρόμο για Μάντσεστερ ανακάλυψα το αγαπημένο παιδί του ΠΑΟΚ και όχι μόνο, το αγαπημένο όλων μας, ο Δημήτρης Οπέλκας είναι μαζί μου και δράτω με τις ευκαιρίες, τον έχω απομονώσει εδώ σε μια θέση στο αεροπλάνο και Δημήτρη δεν θα μας ξεφύγεις, μια κουβέντουλα θα την κάνουμε. Όχι, ναι. Έχουμε βρίξει εδώ πέρα τώρα και εννοείται πως και είναι χαρά μου να δώσω τη συνέντευξη, εννοείται, ό,τι θέλουμε. Ωραία, λοιπόν, εδώ από το Μάντσεστερ σχεδόν, γιατί ακόμη είμαστε on air, με τον Δημήτρη Πέλκα, ο οποίος έχει έρθει σήμερα εδώ, όχι για τη Χαλ, αλλά... Έρχομαι στο Μάντσεστερ τώρα να παρακολουθήσω το Μάντσεστερ City Arsenal, γιατί είχαμε άδεια από την ομάδα για κάποιες μέρες, γιατί ήταν λίγο στην Ελλάδα. Να δω λίγο την οικογένειά μου και τώρα γυρίζουμε με ένα φίλο μου και πάμε να δούμε το παιχνίδι σήμερα που είναι ντέρμπι κορυφής. Νομίζω ότι θα όποιος κερδίσει θα είναι πολύ κοντά στο να πάρει το πρωτάθλημα, οπότε θα είναι ωραίο παιχνίδι να προκύψει. Ας μην συζητήσουμε για το πρωτάθλημα στην Αγγλία, γιατί νομίζω ότι αν όλοι εμείς που αγαπάμε το ποδόσφαιρο θέλουμε να δούμε καλό ποδόσφαιρο, μόνο εκεί πρέπει να κοιτάξουμε, έτσι δεν είναι? Ναι, νομίζω ότι είναι το κορυφαίο πρωτάθλημα στον κόσμο. Η ανταγωνιστικότητα είναι τεράστια. Κάθε χρόνο βλέπεις ότι γίνεται χαμός. Μπορεί να παίζει ο πρώτος με τον τελευταίο και να μπορεί να κερδίσει ο πρώτος. Όπως έγινε πρόσφατα με την Arsenal που έπαιζε με τη Southampton, που η Arsenal πήγαινε για τίτλο. Η Southampton παλεύει να σωθεί και μέσα στην Arsenal δεν κατάφεραν να κερδίσουν. Ήρθε 3-3 το match. Νομίζω είναι το καλύτερο πρωτάθλημα στον κόσμο. Και βέβαια έχεις την ευκαιρία να είσαι σε αυτό το καλύτερο πρωτάθλημα. Αν όχι στην πρώτη κατηγορία, όμως σε μια εξίσου ενδιαφέρουσα, τουλάχιστον για εμάς που τη βλέπουμε απ' έξω, θα μας πεις δύο λόγια. Ναι, είναι εξίσου πολύ δύσκολο πρωτάθλημα η Champions League. Όλες οι ομάδες είναι καλές. Το ποδόσφαιρο είναι τελείως διαφορετικό από τα υπόλοιπα στην Ευρώπη. Το ζουν διαφορετικά και μέσα στον γνωστό χώρο είναι διαφορετική η προσέγγιση από τις ομάδες. Πολύ καλή εμπειρία, ξεχωριστή εμπειρία. Χάρηκα που την έζησα φέτος, κάτι διαφορετικό. Του χρόνου όμως βέβαια θα επιστρέψεις. Του χρόνου, ναι, δεν ξέρουμε ακόμα που θα βρίσκομαι. Υπάρχει ένα όρος συμβόλαιο με τη Φενέρμπαχτσε. Υπάρχει και εδώ το ενδιαφέρον. Δεν ξέρω ακόμα, να σου πω την αλήθεια, πραγματικά δεν ξέρω. Μάλιστα, γιατί εγώ πίστευα ότι θα επιστρέψεις στη Φενέρ, αλλά από ό,τι φαίνεται ίσως και όχι. Ναι, δεν ξέρουμε ακόμα, δεν ξέρουμε. Θα δείξει ο καιρός. Θα το δείξει. Λοιπόν, έχω να σε ρωτήσω πολλά για το πρωτάθλημα εδώ, ίσως ακόμα περισσότερα για την Τουρκία, για το πρωτάθλημα Ελκύ, αλλά ξέρεις τώρα τι μπορεί να μας ενδιαφέρει εμάς ως ακροατές και φιλαθλοί της Θεσσαλονίκης, μιας και στο Λίμπερο δίνεις αυτή τη συνέντευξη, Δημήτρη μου. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω πραγματικά όχι πώς βλέπεις φέτος τον ΠΑΟΚ ειδικά, αλλά πώς βλέπεις όλο το πρωτάθλημα, γιατί φαντάζομαι κάτι θα έχεις παρακολουθήσει, έτσι. Ναι, σίγουρα, εντάξει, το παρακολουθώ. Πολύ έτσι, ανταγωνιστικό πρωτάθλημα, τουλάχιστον μέχρι και την πιο προηγούμενη αγωνιστική που πλέον νομίζω η κούρσα έγινε για δύο. Θα κρυφθεί ανάμεσα στο Παναθηναϊκό και στην ΑΕΚ. Και νομίζω εντάξει, ο Παναθηναϊκός όλη τη χρονιά έδειξε σταθερότητα και ήταν πρώτος σε όλη τη διάρκεια του πρωταθλήματος. Δείχνουν να το θέλουν και πολύ, το βλέπεις δηλαδή και στο πάθος που βγάζουν. Και η ΑΕΚ είναι πολύ καλή ομάδα, έχει πολύ καλούς ποδοσφαιριστές. Άρα αν σε ρωτούσα έστω και 49-51, δίνεις προβάδισμα στον Παναθηναϊκό για να πάει φέτος στο πρωτάθλημα? Ναι, νομίζω ότι δίνω ένα... Δεν θέλω να δώσω βασικά προβάδισμα, αλλά νομίζω ότι θα έλεγα ένα κλικ ναι το Παναθηναϊκό. Αλλά και η ΑΕΚ είναι πολύ, πολύ δυνατή, είναι πραγματικότητα αυτή. Πολύ καλούς ποδοσφαιριστές. Θα παιχτεί και στα μεταξύ του παιχνίδι, αλλά... Ναι, και σε όποιος το θέλει πιο πολύ και δεν ξέρω, νομίζω βλέπω τον Παναθηναϊκό. Μάλιστα. Και επειδή η ομάδα που σε ανέδειξε και που αγάπησες και που φαντάζομαι αγαπάς ακόμα δεν κατόρθωσε να φτάσει τόσο πολύ ψηλά, αν και όλα έδειχνα το προηγούμενο διάστημα ότι μπορούσε να το παλέψει, είσαι ευχαριστημένος από ό,τι είδες φέτος από το ΠΑΟΚ? Εντάξει, είχε λίγο, ήταν περίεργη χρονιά γιατί δεν ξεκίνησε καλά στην αρχή. Μετά έκανε ένα σερί 3-4 μήνες μέχρι και την πρώτη αγωνιστική των play-off που έλεγες ότι ίσως μπορεί να κάνει το comeback και να διεκδικήσει. Στα τελευταία παιχνίδια δυστυχώς δεν καταφέραμε να πάρουμε τα πράγματα. Μ' άρεσε πάρα πολύ αυτός ο πληθυντικός, το πρώτο πληθυντικό, να ξέρεις, έτσι. Εντάξει, εκεί γεννήθηκα, εκεί μεγάλωσα, την αγαπάω την ομάδα, την παρακολουθώ συνέχεια. Θα ξαναγυρίσεις? Σίγουρα θέλω να πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα ξαναγυρίσω, γιατί εντάξει, ο ΠΑΟΚ είναι
κομμάτι της δικής μου ιστορίας που ήρθα από μικρός εκεί, μεγάλωσε αυτήν την ομάδα, με ανέδειξε αυτή η ομάδα. Θέλω να πιστεύω ότι είμαι και εγώ κομμάτι της ιστορίας του ΠΑΟ και, και για τον κόσμο και για το μέσα το ιστορικό της ομάδας. Και για τους τίτλους επίσης. Ναι, εννοείται για τους τίτλους. Εντάξει, κάναμε κάτι, πετύχαμε τότε κάτι το ξεχωριστό που δεν το έχει πετύχει κανένας. Εντάξει, θα δούμε πώς θα συμβεί, τι μας φέρει το μέλλον. Δεν μπορείς να ξέρεις κάτι από τώρα. Εντάξει, πάντως κρατάμε το ότι θέλεις να επιστρέψεις και αυτό είναι πολύ σημαντικό για όλους όσοι θέλουν να σε ξαναδούν πίσω. Λοιπόν, Δημήτρη, επειδή σε λίγο θα προσγειωθούμε, θέλω να σου κάνω και μια-δυο ερωτησούλες που δεν άπτονται καθαρά του ποδοσφαιρικού. Όμως, ως Έλληνας, μιας και βρισκόμαστε σε προεκλογική περίοδο, μπορεί και να σε αφορούν. Αλήθεια, ασχολείσαι με τα πολιτικά? Κι όμως, εντάξει, η πιο παλιά δεν ασχολιόμουν, είναι η αλήθεια, αλλά τώρα ασχολούμαι γιατί έχω τον πεθερό μου, ο οποίος κατεβαίνει βουλευτής στην Α' Θεσσαλονίκης. Θέλω να το στηρίξω, θέλω να... Για την οικογένειά μου πλέον και είμαστε μαζί σε όλο αυτό, οπότε... Εντάξει. Μιλάμε για, φυσικά για να ξέρει και ο κόσμος, σε περίπτωση που δεν το γνωρίζει, μιλάμε για τον κύριο Μάρδα. Τον κύριο Δημήτρη Μάρδα, ναι. Που ήταν και αναπληρωτής υπουργός οικονομικών επί εποχή Τσίπρα. Οπότε ρίχνετε ξανά στο στίβο των εκλογών και και στον αγώνα των εκλογών του ΣΥΡΙΖΑ, εννοείται. Ναι, ναι, ρίχνετε ξανά στη μάχη και φυσικά είμαστε... Είναι χαρά μου να σταθώ δίπλα του, να το στηρίξω και ελπίζω να καταφέρουμε. Πάντως να ξέρεις, αν ρωτήσουμε πίσω τους ανθρώπους στη Θεσσαλονίκη και στην Ελλάδα, μήπως προτιμάτε τον Μπέλκα στην πολιτική παρά στο ποδόσφαιρο, δεν θα το πιστέψει κανείς, να είσαι σίγουρος. Θα θέλουμε να είσαι ξανά στο ποδόσφαιρο. Λοιπόν, θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ για αυτή την κουβέντα, έστω και στο αεροπλάνο, έστω και με διάφορες φωνές δίπλα. Αλλά ήταν χαρά μου που σε είδα και για αυτή την κουβέντα για το Λίπερο. Και εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ και ελπίζω να τα ξαναπολέψεις. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά.